Η εταιρεία Εχμές Ltd παρέχει ολοκληρωμένες υπηρεσίες συμβούλου μελετητή στους εξής τομείς. Περιβαλλοντική αδειοδότηση έργων, διαχείριση στερεών και υγρών αποβλήτων, διαχείριση υδατικών πόρων, βιώσιμη αξιοποίηση ορυκτών πρώτων υλών, σχεδιασμός έργων αντιρρίπανσης και απορρίπανσης στη βιομηχανία, αρχιτεκτονικές μελέτες, εφαρμογές γεωπληροφορικής, συμβουλευτικές υπηρεσίες σε θέματα βιώσιμης ανάπτυξης, διαχείριση έργου, ερευνητική δραστηριότητα, εμπορική δραστηριότητα, η εταιρεία συμβούλων Εχμές Ltd ιδρύθηκε στην Αθήνα το 1994 και παρέχει ολοκληρωμένες υπηρεσίες στους τομείς της περιβαλλοντικής διαχείρισης, της χημικής και της εξορυκτικής βιομηχανίας.